Γεια σας για άλλη μια φορά. Τι κάνετε? Είστε όλοι καλά? Να είμαστε όλοι καλά, γερά, δυνατά. Και όπως θα διαπιστώσετε και στα βίντεο τα σημερινά που θα ανέβουν το ένα μετά το άλλο, έχω πάει πολύ στο μελωδικό, προς το μελωδικό. 70s, μελωδία γενικά στη μουσική, hard rock, πρωτο-metal, heavy metal και όλα αυτά. Κιθάρες πάνω απ' όλα και τρομερή μουσική. Και έφτασε η ώρα για να κάνω το ranking στην απίστευτη μπάντα, αυτή την απίστευτη μπάντα, που για μένα όρισε το πώς παίζεται εν αρχής το βρετανικό heavy metal. Και μιλάω φυσικά για τους UFO. Γιατί για μένα, και εδώ είναι η όλη ειρωνία της φάσης, αυτός που όρισε το πώς παίζεται το βρετανικό metal, το οποίο έσκασε στα τέλη του 70, αρχές 80, με την ονομασία New Wave of British Heavy Metal, το όρισε ένας Γερμανός, ένας ξανθομπούμπουρας, με το όνομα Michael Schenker. Και μιλάμε φυσικά για τους UFO, έτσι, όπως ξέρετε, και τον Michael Schenker, τον κιθαρίστα των Scorpions, στον πρώτο δίσκο, στο Lonesome Crow. Ο κύριος Schenker, ο οποίος αντικατέστησε συγγνώμη, ο προηγούμενος κιθαρίστας των UFO ήταν ο Bernie Marsden, που τον γνωρίσαμε και από τους Whitesnake, στην εποχή που η UFO ήταν μια space hard rock psych μπάντα, όλα αυτά μαζί, ψυχεδελική περισσότερο παρά straight hard. Και παίζοντας σε μια συναυλία, ήταν να παίξουν μια συναυλία στην Αγγλία νομίζω, με support τους νεαρούς τότε Scorpions. Και επειδή δεν είχαν κιθαρίστα και δεν μπορούσε να αναβληθεί η συναυλία, ο Phil Mongo, τραγουδιστής της μπάντας του UFO και φυσικός ηγέτης της μπάντας, ζήτησε από τον κιθαρίστα αυτό το ξανθομπούμπουρα που δεν ήξερε καλά να μιλάει ούτε αγγλικά καν, και του λέει πάμε στα μάξι να σου βάλω μερικά τραγούδια σε μια κασέτα 8 τράκτορα, φανταστείτε, σε ένα μάξι, τις μεγάλες κασέτες, να ακούσεις μερικά τραγούδια από το set list μας και να βγεις εσύ να παίξεις μαζί μας σήμερα. Και όντως έγινε αυτό. Από το πρωί καθίσανε μέχρι να έρθει η ώρα για το live, πήραν τον Michael Schenker, τον βάλανε μέσα στο αυτοκίνητο, αυτός άκουσε τα τραγούδια, δεν μπορούσαν καν σιγά να συνεννοηθούν. Γιατί ο Schenker δεν μιλάγε ούτε ένα yes και ένα no, ήξερε από αγγλικά. Και αυτό το παιδί θαύμα που όλοι ξέρετε, στα 17 του κάνει την πρώτη εμφάνιση, ανήλικος ακόμα, με τους UFO και αντικαθιστά τον Bernie Marsden, ο οποίος δεν εμφανίστηκε ποτέ και δεν χρειάστηκε από εκείνη τη μέρα και μετά να ξαναεμφανιστεί, γιατί οι UFO έκλεψαν, σε εισαγωγικά φυσικά, τον κιθαρίστα αυτόν από τους Scorpions, γιατί ήδη UFO ήταν ένα όνομα established, δηλαδή ήταν ήδη γνωστό όνομα και το ξέρανε οι πάντες, τουλάχιστον στο Ηνωμένο Βασίλειο, στη Μεγάλη Βρετανία ήταν ακριβώς, όχι στο Ηνωμένο Βασίλειο, στη Μεγάλη Βρετανία τους ξέρανε, σε αντίθεση με τους Scorpions που ήταν κάποιοι Γερμανοί που ήρθαν να παίξουν live στην Αγγλία για να υποστηρίξουν, να σαπορτάρουν τους UFO. Και γίνεται μέλος εκεί ο Michael Schenker. Πάμε τώρα στο ranking, την ιστορία την είπαμε πάνω κάτω όπως ξεκίνησε όλη η φάση και πάμε τώρα. Θα ξεκινήσω όπως το έχω το άλμπουμ. Τα δύο λιγότερο αγαπημένα μου, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλά, γιατί θεωρώ ότι οι UFO έχουν 12-13 δίσκους σερί εκπληκτικούς. Γιατί κάποιοι σταματήσανε όταν ο Schenker ή κάποιοι που δεν τη ζήσαν την εποχή τότε και παίρνουν δίσκους, ας πούμε σήμερα το UFO. Έχω παρατηρήσει επανειλημμένα, έρχεται κάποιος και λέει σε δισκάδικα που γυρνάω, έτσι. Έχετε δίσκους στον UFO, ναι. Με το Michael Schenker, ναι. Γιατί το λέτε αυτό με το Michael Schenker? Έχετε ακούσει τα άλλα άλμπουμ χωρίς το Michael Schenker όταν έφυγε? Θα εκπλαγείτε, σας λέω. Θα πάθετε μεγάλη πλάκα. Το πιο heavy άλμπουμ των UFO είναι χωρίς το Michael Schenker. Για να ξέρουμε τι λέμε κιόλας, έτσι. Θα σας το δείξω σε λίγο, να καταλάβετε εννοώ. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν χάλασε η ποιότητα των συνθέσεών τους όταν έφυγε ο Schenker. Δεν χάλασε. Και ούτε η μπάντα που ξεπουλήθηκε. Συνέχισε να παίζει αυτό το βαρύ ήχο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Λιγότερο αγαπημένο φυσικά είναι τα πρώτα. Πρώτο εδώ, το πρώτο είναι αυτό.
αυτό εδώ, το UFO το ένα και το Flying το δεύτερο, το οποίο το έχω σε ένα set διπλού βινιλίου με τα εξώφυλλά τους μπρος πίσω, που παίζαν ψυχεδέλεια κανονική. Prince Kajugu, Kajuju, Kajuku, καλά είπα, ναι. The Coming of Prince Kajuku, το Flying το μόνιμο που είναι 16 λεπτά. Γενικά έχει, είναι ψυχεδέλεια, ψυχεδέλεια, κανονική ψυχεδέλεια. Με hard αναλαμπές. Στην κιθάρα τότε ήταν ο Mick Bolton, να πω δε, πριν έρθει ο Marsden. Και όλα καλά, όλα ωραία. Εμείς θα κάνουμε παρέα που λέγεται το γνωστό hit. Και ο δίσκοι ήταν πολύ καλοί, αλλά δεν δίναν κάτι το διαφορετικό από ό,τι ξέραμε. Και δεν νομίζω ότι θα κάναν και επιτυχία μετέπειτα οι UFO παίζοντας αυτό που, το στυλ που έπαιζαν εκεί, το ψυχεδελικό, γιατί ήταν η εποχή. Εντάξει, είχαν και, ήταν ψυχεδελική μεν, θυμίζοντας τέλη 60, αλλά είχαν και το space rock στη μέση, το οποίο τους διαφοροποιούσε λίγο, δεν τους έκανε δηλαδή παροχημένους, που ήταν δηλαδή η εποχή του 60 και η ψυχεδέλεια του 60 θεωρούταν στις αρχές του 70 και πλησιάζοντας προς τα μέσα του 70 θεωρούταν παροχημένη, δηλαδή παλιά πια, σαπίλα, είναι αυτά αρχαία πράγματα, δηλαδή τι παίζεις τώρα 75 ας πούμε και παίζεις, ή 73 και παίζεις ψυχεδέλεια ας πούμε του Σαν Φρανσίσκο ή ξέρω εγώ τι. Ναι, αλλά εδώ η διαφοροποίηση είναι ότι υπάρχει ψυχεδέλεια, υπάρχει το space rock, υπάρχει και το hard και το fuzz στις κιτάρες. Αλλά δεν νομίζω ότι ποτέ θα προχωρούσαν και θα κάναν κάτι με αυτόν τον ήχο. Λοιπόν, πολύ καλά άλμπουμς όμως, μπορείτε να τα αγοράσετε άνετα και να τα ακούσετε, θα γουστάρετε πάρα πολύ. Επόμενο, Making Contact. Ένα από τα άλμπουμ μετά την φυγή του Mike Singer. Εδώ είμαστε. Κιθαρίστας ο Paul Chapman. Και δεν έχει το άλμπουμ να ζηλέψει τίποτα από το άλμπουμ των UFO με τον τεράστιο ξανθό, το Michael Singer. Φοβερό άλμπουμ το Making Contact, ακούγεται μόνο κοπανιά. Ένα από τα πολύ καλά, θετικά μάλλον, πράγματα για τους UFO που έχω να πω είναι ότι ποτέ δεν μπορούσα να ακούσω ένα δίσκο τους και να διαλέξω δύο τραγούδια, να πω το ακούω και φεύγω και okay, τα άλλα είναι για το... Το μπέοντα που λέμε καμιά φορά. Όχι. Οι δίσκοι τους ακούγονται ολόκληροι, παιδιά. Ήταν εκπληκτικό αυτό το πράγμα. Είναι συγκρότημα καθαρά του LP, δηλαδή του full length. Δεν είναι το singles που λέμε. Full length, κανονικά. Τρομερή, τρομερή, τρομερή. Μεγάλη μπάντα. Και ξαναλέω άλλη μια φορά, για να μην το ξεχάσω στο τέλος του βίντεο, ασχοληθείτε και με τα albums μετά το Obsession, που είναι το τελευταίο που παίζει ο Michael Singer, τουλάχιστον στην πρώτη εποχή, πριν γίνει επανασύνδεση στο Walk on Water, το 95 τέλος πάντων, και γυρίσει πάλι ξανά ο Singer για να γράψουν μαζί ένα δίσκο ακόμα. Πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι το Mechanics. Το Mechanics, ένα από τα καλύτερα και αυτό albums, είναι εποχής μετά το Singer, με τρομερά τραγούδια, και ο Paul Chapman κάνει τρελά πράγματα στην κιθάρα, απλά είχε την ατυχία να διαδεχθεί, γι' αυτό και το όνομά του δεν ακουγόταν όπως ακούστηκε αργότερα του Singer και αναφερόταν κατά κόρον, γιατί είχε την ατυχία να διαδεχθεί το Mike Singer, απλά πράγματα είναι. Όπως ο Tommy Bolin είχε την ατυχία να διαδεχθεί το Ritchie Blackmore. Όπως ο Steve Morse είχε την ατυχία να διαδεχθεί πάλι το Ritchie Blackmore. Κάποια πράγματα είναι θέμα και ιστορία στη μέση, έτσι. Γι' αυτό κάποιοι χάνονται χωρίς λόγο. Μόνο και μόνο γιατί υπάρχει ιστορία πίσω από ένα όνομα. Λοιπόν, ξέχωρα φυσικά της ικανότητας αυτού του ονόματος να γράφει τρομερά τραγούδια, όπως μιλάμε ας πούμε τώρα για τον Blackmore, για τον Singer, έτσι. Λοιπόν, επόμενο άλμπουμ είναι το... αυτό, με ένα σκανδαλιστικό εξώφυλλο για την εποχή, το Miss Demeanor, το οποίο έχει φοβερά τραγούδια, λίγο πιο αοράδικο εδώ. Μην φανταστείτε αοράδικο όμως το να πηγαίνουμε στην άλλη άκρη, Journey Foreigner, όχι. Προσπαθούν να βάλουν τέτοια στοιχεία, αλλά επειδή είναι μπάντα που είναι καθαρά hard rock μπάντα και απορώ που στο Metal Archives, αυτό το encyclopedia τέλος πάντων, το site, έχουν μέσα τους συγκλίζεις σαν metal μπάντα, τους Deep Purple σαν metal μπάντα,
τους Rush σαν progressive metal δεν έχουν τους UFO μέσα. Δεν μπορώ να το καταλάβω για ποιο λόγο. Η UFO ήταν ο ορισμός του metal, το πώς θα πεζόταν το metal ήταν και ηχητικά και σκηνικά πώς στυνόντουσαν. Ρωτήστε τον Steve Harris γιατί φοράει αυτά τα παντελόνια και γιατί πυροβολεί τον κόσμο με τον μπάσο. Το Pitway δεν μπορείτε να το ρωτήσετε τον μπασίστα των UFO γιατί δεν ζει πια, αλλά ρωτήστε τον Steve Harris που ζει να σας πει από πού επηρεάστηκε. Λοιπόν, επόμενο. No Place to Run. No Place to Run, εδώ είμαστε. Φοβερός δίσκος. Φοβερός δίσκος, εκπληκτικός. Είπαμε, έχουν φοβερά άλμπουμ ακόμα και την εποχή που δεν υπήρχε δίπλα τους ο μέγιστος Ξανθομπούμπουρας που λέω εγώ. Λοιπόν, το No Place to Run είναι ένας φοβερός δίσκος τον οποίο έχω λιώσει και τον επισκέφτηκα πρόσφατα ξανά να τον ξανακούσω και μου φύγανε τα σαγόνια. Πρόσφατα να πω την πραγματικότητα τώρα, επειδή κακά τα ψέματα, τα UFO με τον Michael Singer τα ξέρουμε απ' έξω και να, τα ξέρω απ' έξω και να κάνω τα. Τα έχω λιώσει. Και κάθισα και άκουσα τη δισκογραφία από το πρώτο άλμπουμ χωρίς τον Michael Singer μέχρι και το άλμπουμ του 85 που για μένα μέχρι εκεί είναι αριστουργηματικά όλα. Έπαθα πλάκα ξανά, θυμήθηκα και λέω και μάλιστα κάποια άλμπουμ τα οποία τα είχα λίγο όχι παρεξηγήσει. Δεν τα είχα ακούσει τόσο καλά να πω την αλήθεια γιατί και εγώ κακά τα ψέματα ήμουν και εγώ επηρεασμένος κάποτε με το ότι δεν ήταν ο Σένκερ σε αυτά και δεν είχα δώσει και την πρέπουσα σημασία στο να τα ακούσω πιο καλά. Αλλά θυμόμουν ότι αυτοί οι δίσκοι μου είχαν προσφέρει τρομερές συνθέσεις και ήθελα να τσεκάρω ξανά αν σήμερα έχουν απήχηση σε μένα. Και τα ξαναέβαλα και όντως η δίσκη είναι εκπληκτική και σας προτρέπω όλους αν πάτε για UFO και δεν βρείτε ή αν έχετε βρει ήδη όλα τα άλμπουμ με το Σένκερ, προχωρήστε και στα υπόλοιπα. Πάρτε και τα υπόλοιπα. Θα πάρετε την πλάκα. Και είναι και φτηνά, παιδιά. Τα βρίσκετε φτηνά αυτά. Πραγματικά φτηνά. Βινίλια μιλάω τώρα, έτσι. Βινίλια μιλάμε. Λοιπόν, επόμενο. Το πιο heavy άλμπουμ στην καριέρα των UFO. Ναι, πιο heavy και από τα άλμπουμ με τις εποχές Michael Singer. Το The Wild, The Willing and The Innocent. Εδώ πήγα να βγάλω την τιμή κάτι χρόνια πριν που δεν ήξερα ακόμα πώς θα τη μετακινήσω την τιμή. Δεν ήξερα ακόμα για αναπτύρες κέρατα. Ελληνική κόπια από τη γειτονιά το είχα πάρει αυτό εδώ πέρα. 648 δραχμές. 648, γιατί το έκανε 650. Τέλος πάντων. Και μου σκίστηκε και το βάψα μπλε. Μετά το βάψα μαύρο και πάει λέγοντας με τα χρόνια. Είναι, είπαμε, The Wild, The Willing and The Innocent, το πιο heavy album στην ιστορία των UFO. Είναι πολύ βαρύ και επειδή ο δίσκος αυτός συμπέφτει και αυτός με την έκρηξη του metal στην Αγγλία, του New Wave of British Heavy Metal και οι UFO ακολουθούν και αυτοί, πάνε να ακολουθήσουν και αυτοί τη γραμμή αυτή, προσπαθώντας να ακουστούν σύγχρονοι της εποχής εκείνης. Φοβερό album και τρομερό, το οποίο συστήνω ανεπιφύλακτα και το θεωρώ το καλύτερο album της μετά Σένκερ εποχής, της πρώτης Σένκερ εποχής, το καλύτερο UFO album. Λοιπόν, επόμενο, πάμε τώρα κατευθείαν φυσικά στα classic, τα οποία πάντα θα είναι και για όλους, ανεξάρτητα από ότι λέω και εγώ τόση ώρα ότι okay, κάποιοι τα έχουν παρεξηγήσει, τα μετέπειτα, ναι, αλλά η ποιότητα των album με τον Mike Σένκερ δεν θα φταστεί ποτέ. Εννοώ και η διαχρονικότητα δεν θα ακουμπιστεί ποτέ. Δεν πάει να πει όμως ότι αυτά τα album που σας έδειξα μετά τις post-Michael Singer εποχής δεν αξίζουν όμως την προσοχή μας και δεν αξίζουν σαν τραγούδια, έτσι για να ξεχωρίσουν μερικά πράγματα. Απλά τα καλύτερα είναι τα πρώτα, όντως, μαζί σας. Λοιπόν, Obsession. Pack it up and go, τραγουδάρα, έπος, σολάρα. Εδώ είμαστε, ο Michael Singer στη μέση. Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω αν είχε μπει τυχαία φωτογραφία ή αν ήξεραν ήδη ότι θα αποχωρήσει από την μπάντα και τον βάναν σαν φόρο τιμής, δεν ξέρω, πάντως είναι, αυτό ήταν σαν κάτι ιονός να πω, ότι μπήκε στο εξώφυλλο και μετά αποχωρεί από την ηχογράφηση του δίσκου. Κάνουν την περίοδο φυσικά του δίσκου, ηχογραφούν και αυτό το αριστούργηματικό live, το Strangers in the Night, εδώ πέρα, αυτό το live στην Ιαπωνία, εκπληκτικό να τα κάνετε live ever, στην περιοδία του Obsession και μετά φεύγει, αποχωρεί από την μπάντα. Ένας δίσκος τρομερός, εκπληκτικός,
αριστούργηματικός, χωρίς ψεγάδια, χωρίς ούτε μια νότα να περισσεύει σε αυτή τη δισκάρα. Επόμενο είναι το force it. Το force it εδώ πέρα, όπως βλέπετε, ένα και από τα κατάλληλα εξώφυλλα της εποχής κιόλας, που εκείνη την εποχή τέτοια εξώφυλλα ήταν, θεωρούσαν λίγο και, να το πω, και ακατάλληλα, και έπεφτε και λογοκρισία μέχρι και στα τέτοια και στα εξώφυλλα, αλλά ευτυχώς εδώ δεν έπεσε λογοκρισία, τουλάχιστον στο 90% των χωρών που κυκλοφόρησε. Κάποιες άλλες χώρες που είχαν το πρόβλημα είχαν καλύψει ή είχαν κάνει περίγραμμα, φαινόταν δηλαδή, ήταν το εξώφυλλο αυτό, αλλά ήταν σαν να είναι αόρατοι άνθρωποι αυτοί οι δύο, με το περίγραμμα μόνο. Και είσαι που καταλάβαινε ότι είναι δύο που αγκαλιάζουν. Καταλάβαινε ότι είναι δύο άνθρωποι, αλλά δεν έλειπε στο ενδιάμεσο. Το ποπό, να πω έτσι, τον κόλλο τη κυρά και, όλα αυτά τα, τέλος πάντων, αυτά συνεπακόλουθα. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν τραγούδια από το Letty Troll. Shoot, shoot. Φανταστείτε το, το Mother Mary που είναι ένα κομμάτι εκπληκτικό και Love's Lost Love. Εδώ είμαστε, force it. Ανάγκασέ το, force it. Δεύτερο, τρίτο αγαπημένο είναι το φαινόμενο. Είναι ο πρώτος δίσκος με τον Michael Schenker και ονομάστηκε φαινόμενο γιατί ήταν φαινόμενο ο Michael Schenker. Ο δίσκος που έχει φυσικά μέσα το Doctor Doctor και το Rock Bottom. Και φυσικά τον ύμνο, τον καραύμνο μάλλον, Built for Comfort, ναι. Το οποίο δεν είναι δικό του τραγούδι, είναι διασκευή στο Willie Dixon. Willie Dixon έχει πολλάκις διασκευαστεί, παύλα, ληστευθεί από πολλές μπάντες και μουσικούς, μη λέμε ονόματα και πειράξουμε κανέναν, τα έχουμε ξαναπεί αυτά, για να γράψουν τραγούδια, αλλά ευτυχώς η UFO εδώ πέρα, το τραγούδι το κάνουν δικό του στο Bill for Comfort, γιατί πια έχουν ένα κιθαρίστα ο οποίος μπορεί να υποστηρίξει το τραγούδι και να το κάνει δικό του. Εδώ είναι ο Michael Schenker στην ηλικία των 17 ετών που πήρε ειδική έγγραφη άδεια από τους γονείς του να πάει στην Αγγλία και να γίνει μέλος της μπάντας. Λοιπόν, εδώ είναι προς τα 18, 1974, δεν είναι 73, δεν θυμάμαι. Να θυμηθώ 74, έχω την εντύπωση. Άρα Γιωργάκη, γέρασες και δεν θυμάσαι τίποτα. Το 74 είναι ο δίσκος νομίζω, θα το ανοίξω, όχι δεν υπάρχει περίπτωση, συγχωράτε με, θα το ανοίξω να το δω. Μας έχουν διαλύσει, γράψε ρε Χριστιανέ μου, χρονολογία και πίσω, Χρυσάλης, δεν ξέρω, Χρυσάλης, 74, έχεις το καλό. Λοιπόν, τέλος πάντων, φαινόμενο, δισκάρα και το τρώμε στο κεφάλι, ακόμη και το πιτσιρικά και αρχίζει το πανηγύρι σε αυτό το δίσκο για να έρθουν δύο άλμπουμς αργότερα τα οποία είναι καλύτερα από εκείνη την περίοδο, τα θεωρώ καλύτερα και από το φαινόμενο. Για πολλούς το φαινόμενο, το αγαπημένο τους άλμπουμ από UFO λόγω του Doctor Doctor και του Rock Bottom, λοιπόν. Εμένα το δεύτερο αγαπημένο μου είναι το Lights Out. Lights Out, Lights Out in London, όπως λέγεται το τραγούδι. Με την τρομερή σολάρα του Michael Schenker μέσα. Μου πεις και ποιο σόλο του δεν ήταν τρομερό. Too hot to handle. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Το Alone Again or τον Love, διασκευή της μεγάλης αυτής μπάντας της ψυχεδέλειας, της μπαλαντάρας Love to Love, Love to Love You, την μπαλαντάρα. Ένας δίσκος τρομερός, αψεγάδιαστος, σύγχρονος για την εποχή του και heavy metal για την εποχή του. Lights Out, δισκάρα μεγάλη και για όσοι είσαστε UFO χωμένοι, έχετε καταλάβει ποιο είναι το νούμερο ένα δικό μου, γιατί δεν το έχω δείξει τόση ώρα και είναι αυτονόητο αφού δεν το έχω δείξει ότι αυτό είναι μάλλον το αγαπημένο μου και φυσικά ναι, όντως είναι το No Heavy Petting. Εδώ το All Time Fave UFO Album για μένα. Πρώτα απ' όλα έχει το Natural Thing. Natural Thing. Το Can You Roll Hell,
Ναι. Can you roll hair? Τραγουδάρα. One with the action. Καλά, αυτό δεν το συζητάω κανονικά. Είναι αγαπημένος μου δίσκος. Αυτός εδώ. No Heavy Petin. 1976. Να πω την αλήθεια ότι καμιά φορά αλλάζει με το Lights Out θέση. Πρώτο, δεύτερο. Ανάλογα σε τι διάθεση είμαι. Αλλά τα τελευταία χρόνια έχω περισσότερο μια τάση, μια προτίμηση προς το No Heavy Petin. Ή Petin. Δεν ξέρω τον τονισμό που πάει. Λοιπόν, αυτό ήταν και το UFO Ranking. Οι UFO, οι οποίοι συνέχισαν αργότερα με καλά albums και ακόμα και μετά από αυτά που σας έδειξα μέχρι το 1985, υπήρχαν καλοί δίσκοι. Με αποκορύφωμα θεωρώ το Walk on Water με την επιστροφή του Michael Schenker. Μετά φεύγει ο Schenker ξανά και προσλαμβάνουν και τον Vinnie Moore, τον μεγάλο Vinnie Moore, πρώην Vicious Rumors και μετά προσωπική καριέρα με δίσκους εκπληκτικούς γύρω από το instrumental shredding, από τις instrumental shredding κιθάρες, όπως το My Jai, το πρώτο instrumental album, και είναι από τους πρώτους instrumental κιθαρίστες, το My Jai, αυτό το φοβερό instrumental album, και το δεύτερο, το Time Odyssey, που είχε βγάλει, το πρώτο δεύτερο, που είναι εκπληκτικά. Το προσλαμβάνουν οι UFO και τον ήταν μέχρι και πρόσφατα, γιατί οι UFO διάλυσαν. Είχε μείνει μόνο ο Phil Mogg από την original σύνθεση, ο τραγουδιστής. Είχε φύγει ο Pete Way πια. Ο Paul Chapman έφυγε πρόσφατα και ο κιθαρίστας που αντικατέστησε στη δεκαετία του 80 τον Michael Schenker. Έφυγε και αυτός από τη ζωή. Και επειδή ο Phil Mogg είναι κάποιες ηλικίες και ήθελε να αποσυρθεί, έκανε με ένα tour τελευταίο και αποχώρησε με τον κιθαρίστα τον Vinnie Moore, παρακαλώ, τον οποίο όπως σας είπα ήταν και ένα από τα μακροβιότερα μέλη στην ιστορία του UFO, ο Vinnie Moore. Έμεινε χρόνια στην πάντα, βγάλαν δίσκους πολύ καλούς με τον Vinnie Moore. Φυσικά δεν μπορούσαν να πιάσουν τα μεγαλεία ακόμα και το 80, τον 80s ή τον 90s. Το '90s εννοώ συγκεκριμένα περισσότερο το δίσκο με το Walk on Water με τον Michael Schenker. Αλλά ήταν τίμια albums, πατώντας πάνω στην ιστορία του UFO χωρίς να ξεφτιλίζουν το όνομά τους. Και σε live που ήρθαν στην Ελλάδα με τον Vinnie Moore, ήταν τέλειος και ο Vinnie Moore στην απόδοση των παλιών τραγουδιών. Ούτως ή άλλως ο Vinnie Moore, όταν το ρωτάνε, από τότε θυμάμαι, από το 1987-88 που βγήκε το My Jai, το πρώτο instrumental, και έλεγε ότι ο Michael Schenker είναι ο αγαπημένος του κιθαρίστας και ο Ritchie Blackmore. Άρα και ο Malmsteen, γιατί ο Malmsteen επηρέασε όλους αυτούς τους νεοκλασικούς shredders. Λοιπόν, άρα όταν παίρνεις τη θέση του κιθαρίστα που σε επηρέασε, νομίζω ότι αυτόματα γι' αυτό το λόγο σε επέλεξαν κιόλας, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αυτό ήταν το UFO Ranking. Να είστε όλοι καλά και να ακούτε καλή μουσική. Αυτό είναι αυτονόητο. Η καλή μουσική δεν είναι μόνο στο heavy metal. Ναι, το 99,9% της καλής μουσικής παγκοσμίως είναι metal. Αλλά υπάρχει όμως και ένα 0,1% εκτός hard rock, rock, metal, blues, όλα αυτά τα βάζω μαζί, έτσι. Υπάρχει pop 0,1%, υπάρχει λίγο κλασική, λίγο έτσι, λίγο, που θα σας ικανοποιήσει, και υπάρχει καλή μουσική παντού. Αλλά πάντα να έχετε βάση το metal, γιατί όσο έχετε βάση το metal σαν αγαπημένη σας μουσική και το ακολουθείτε σε όλα τα είδη που έχει και ψάχνεστε σε όλα τα είδη και δεν έχετε κολλήσει ένα-δύο είδη, θα σας πάει αυτόματα σιγά-σιγά, θα βλέπετε ότι θα ανοίγει η βεντάλια των ακουσμάτων σας χωρίς να το καταλαβαίνετε και θα απορείτε και θα λέτε, τώρα εγώ πώς γίνεται και ακούω αυτό το τραγούδι που πριν 10 χρόνια ας πούμε το άκουγα και είχα πεθάνει στα γέλια και τώρα τα ακούω? Γιατί αρχίζει το μυαλό, ανοίγει, γίνεται πιο δεκτικό σε εξωτερικά από το metal μουσικά ερεθίσματα. Εντάξει, να είστε όλοι καλά, καλό βράδυ, απολαύστε, τίποτα άλλο. Ζήτω UFO!